Συνεχίζουμε με κάτι το οποίο δεν το είχα προγραμματίσει, αλλά έχει ενδιαφέρον. Είναι στο στούντιο εκπρόσωποι από την νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ στο νομό Ιαννίνων, του συνασπισμού. Λοιπόν, σας ακούω. Λοιπόν, εμείς σήμερα ήρθαμε να σας μιλήσουμε με αφορμή την επίσκεψη του Υπουργού Δημοσίας Τάξης του κ. Νίκου Δένδια. Έγινε την Παρασκευή, απολύτως ευνηδιαστικά και κράτησε μόνο για λίγες ώρες. Ο κύριος Δένδιας, παρόλο που επισκέφτηκε τα Γιάννενα προειδοποίητα και για σύντομο χρονικό διάστημα, ανακοίνωσε τη δημιουργία στρατοπέδου συγκέντρωσης για τους μετανάστες που ζουν στην πόλη μας και γενικότερα στο νομό Ιαννίνων, αλλά και εκτόξευσε απειλές εναντίον των κοινωνικών χώρων των Ιαννίνων και των επικείμενων κινητοποίησεων των αγροτών της περιοχής μας. Για μας και τα τρία αυτά ζητήματα είναι πολύ σημαντικά, γι' αυτό θα πάρουμε ένα-ένα. Γιατί είπατε στρατόπεδο συγκέντρωσης, δεν λέγεται έτσι, είναι στρατόπεδο προσωρινής κεντροκράτησης λέγεται. Προσωρινής κεντροκράτησης, ναι, στρατόπεδο κράτησης. Ναι. Αλλά η ουσία του πράγματος δεν αλλάζει. Όταν έχεις στιβαγμένους μέσα σε ένα χώρο από σηματοπλέγματα ανθρώπους τους οποίους ονομάζεις παράνομους, στην πραγματικότητα αυτό πρόκειται για ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Συνέχισε. Τώρα, όσον αφορά για αυτό το ζήτημα, δεν χρειάζεται πολύ να ψάξει κανείς για να καταλάβει το βαθμό της αθλιότητας των συνθηκών διαβίωσης των μεταναστών. Δεν είναι τυχαίο ότι την ίδια στιγμή που οι ρατσιστικές επιθέσεις και δολοφονίες πληθαίνουν μέρα με τη μέρα, η κυβέρνηση και το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης υλοποιούν την ατζέντα της Χρυσής Αυγής και εντείνουν τη στοχοποίηση των μεταναστών και των προσφύγων, χτίζοντας παντού στρατόπεδα συγκέντρωσης για να φυλακίσουν αυτούς που φτάνουν στη χώρα, κυνηγημένοι και εξαθλιωμένοι. Για μας είναι απολύτως ξεκάθαρο ότι το μεταναστευτικό δεν αντιμετωπίζεται με το να στιβάζονται εξαθλιωμένοι άνθρωποι σε χώρους μέσα σε άθλιες συνθήκες διαβίωσης. Δεν ξεχνάμε ποτέ ότι στην Ελλάδα των μνημονίων, της φτώχειας και της ανεργίας, εχθρός μας δεν είναι ο μετανάστης και ο πρόσφυγας. Εχθροί μας είναι αυτοί που στο όνομα της σωτηρίας πατρίδας καταλύουν τα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα και υποθηκεύουν το μέλλον της νεολαίας. Λοιπόν, εμείς από την πλευρά μας θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις ενάντια στον κρατικό αυταρχισμό και την ακροδεξιά πολιτική της κυβέρνησης, ενάντια στη μετατροπή της πόλης μας σε σύγχρονο φρούριο. Δεύτερον, αναφορικά με την προσπάθεια στοχοποίησης των κοινωνικών χώρων της πόλης μας, για μας αποτελεί ξεκάθαρα προσπάθεια τρομοκράτησης από πλευράς Υπουργού, όσων αγωνίζονται και ως τέτοια δεν θα μας δημιουργεί έκπληξη. Η επιλογή τους να κάνουν ό,τι είναι δυνατό για να καταστήλουν οποιαδήποτε μορφή αντίστασης και ανυπακοής είναι το τελευταίο τους όπλο για να διατηρήσουν την κυριαρχία τους. Οι επιθέσεις στους κοινωνικούς χώρους είναι κομμάτι της συνολικής στρατηγικής της έντασης που ακολουθεί η κυβέρνηση τον τελευταίο καιρό, με τελευταίο παράδειγμα τον άγριο ξυλοδαρμό από αστυνομικούς, των συλληφθέντων της Κοζάνης και τη δημοσιοποίηση παραποιημένων φωτογραφιών τους, πριν ακόμα κριθούν ένοχοι από τη δικαιοσύνη. Ούτε οι βασανισμοί κρατουμένων σε αστυνομικά τμήματα, ούτε η διαπόμπευση συλληφθέντων είναι καινούριο φαινόμενο. Αλλά δεν μπορούμε και δεν πρέπει να τα συνηθίσουμε. Να συνεχίσουμε να τα αφήνουμε αναπάντητα. Πιο συγκεκριμένα, για να αναλύσουμε λίγο περισσότερο το ζήτημα των κοινωνικών χώρων, για μας αποτελούν χώρους ελεύθερης έκφρασης και δημιουργίας. Αναχώματα στη δράση του φασισμού και του παρακράτους, υποδείγματα ενός διαφορετικού, αντιεπορευματικού, αυτοοργανωμένου συλλογικού τρόπου ζωής και χώρους στέγασης εγχειρημάτων αλληλεγγύης. Κατά συνέπεια, απέναντι στην προσπάθεια στοχοποίησής τους, δεν κάνουμε βήμα πίσω και δηλώνουμε σε όλους τους τόνους ότι η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Τέλος, θα θέλαμε να τονίσουμε και την προσπάθεια στοχοποίηση από πλευράς Υπουργού του Αγώνα των Αγροτών της περιοχής. Ως νεολαία συνασπισμού, διαμηνύουμε στον κύριο Δένδια ότι απέναντι στην όξυνση της καταστολής εναντίον της κοινωνίας που αγωνίζεται, όπως φάνηκε και από το τελευταίο διάστημα από την απόφαση της κυβέρνησης για επίταξη των εργαζομένων του μετρό, καθώς και χθες το βράδυ με την επίταξη των εργαζομένων των αυτεργατών, και από τις συλλήψεις συνδικαλιστών έξω από το Υπουργείο Εργασίας, θα υπάρξει απάντηση. Απέναντι στο δόγμα της μηδενικής ανοχής, ο ανυποχώρητος αγώνας της νεολαίας και των εργαζομένων για αξιοπρέπεια θα σταθεί εμπόδιο. Στεκόμαστε λοιπόν αμέριστα αλληλέγγυοι στο δίκαιο αγώνα των αγροτών της περιοχής, που προχθές έδωσαν μια πρώτη κομβική μάχη στην Ελεούσα και στους υπόλοιπους εργασιακούς κλάδους που μπαίνουν σε τροχιά κινητοποιήσεων. Να μην ξεχάσουμε να υπενθυμίσουμε πως το Εργατικό Κέντρο των Ιωαννίνων προκήρυξε χθες 24ωρη απεργία ως συμπαράσταση και αλληλεγγύη στους ναυτεργάτες. Όλοι και όλοι σήμερα 10:30 στο Εργατικό Κέντρο. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ.